Offside του Μάτσιου και τώρα μέσα ο Βέλιος. Μας είπε λίγο πριν ο Ευγένης για την τελευταία του συμμετοχή εκείνο το Γενάρη του 2011. Εσείς είδατε μερικές μέρες πριν από το τελευταίο του παιχνίδι πότε έβαλε και το τελευταίο του γκολ και στη Super League και στον Ηρακλή βεβαίως. Και ο Βέλιος ο οποίος επιστρέφει και τυπικά με συμμετοχή δηλαδή στην ποδοσφαιρική μας πραγματικότητα μετά από 4,5 κοντά χρόνια. Τώρα στην περιοχή και για τις δύο ομάδες σούτ από το Βέλιο στην κίνηση, μπάλα πάνω από την εστία του Τσιντότα. Μετά από ώρα, μετά από το 67, μετά από ένα 5 λεπτό περίπου, μετά από εκείνο το σούτ του Κυριακίδη, απειλεί πάλι ο Ηρακλής εδώ με το Βέλιο. Ωραία σκέψη και ωραία εκτέλεση. Ψηλός συντελεστή δυσκολίας, δεν ήταν εύκολο σε αυτό το γύρισμα που κάνει στην μπάλα να τη στείλει. Ο Βέλιο θέλει να γίνει επικίνδυνος, έκανε το σουτ, η μπάλα βρίσκει πάνω στο Μιλιάζες. Τρομερή δύναμη, έφυγε η μπάλα από το δεξί του Βέλιου και βρίσκει τον Μιλιάζες στο πρόσωπο. Με το γκολ του Μάτζιου από το 51. Να μεταφέρεται με το φορείο εκτός αγωνιστικού χώρου. Του αρχηγού του Γιώργου Κεραμιδά με το του κυρίου Μίτσου για διαμαρτυρίες. Στανισάβιεβιτς, Βέλιος. Ρωτάει, μπάλα κάνει ωραία, κίνηση απέναντι στο Σελήν, θα βγάλει την μπάλα. Θα κοπεί όμως από τον Ιντζόγλου. Βέλιος προσπάθει να περάσει τον Μπανανά. Γυρίσει στον αγωνιστικό χώρο, εισέλεγε για τον Βέλιο, μαρκάρεται από τον Μπανανά. Πίσω. Πολλές φωνές προς... όλα τα σημαίνα. Η εκτέλεση από τον Μιλούνοβιτς είναι εκεί για να απομακρύνει ο Βέλιος. Κυριακίδης Λάζαρ γυρίζει, ευκαιρία γκολ! 1-1 με το Βέλιο, ισοφαρίζει ο Ηρακλής στο 71. Λίγα λεπτά μετά την είσοδό του στο παιχνίδι, ο Βέλιος σκοράρει και ξαναφέρνει το μάτς στα ίσια. Και βλέπετε τους πανηγυρισμούς για το γκολ του Βέλιου με το οποίο ο Ηρακλής επιστρέφει στο μάτς. Ένα ξέσπασμα από τους Κιανόλευκους. Ο Βέλιος που δέχτηκε τα συγχαρητήρια και από τον Λάζαρ, ο οποίος ήταν στη βάση. Νάτος ο Λάζαρ, ο οποίος δίνει στον Βέλιο και αυτός τελειώνει τη φάση, κάνει το 1-1 από την ασίστ του Ρουμάνου. Βέλιος δοκιμάζει το σουτ, δοκάρι! Πολύ ωραία φάση και φάουλ στην εξέλιξη, για το οποίο θα δει και κάρτα ο Πασάς νομίζω. Δείτε όμως πόσο ωραία γυρίζει, δεν το σκέφτεται, σουτάρει δυνατά, στέλνει την μπάλα στο δοκάρι ο Βέλιος. Ύστερα από τον γκολ απειλεί με αυτό το δοκάρι για να πετύχει και δεύτερο γκολ, να κάνει την ανατροπή. Για της ομάδας του. Ο Μανιάς βέβαια πήρε την κεφαλιά, βλέπετε και την κατευθέλεγα για ισορροπία του Ηρακλή στην κατοχή της μπάλας. Τσιλιανίδης θέλει να περάσει την περιοχή, να γυρίσει ο Βέλιος, το κάνει 1-1! Καταπληκτικό γκολ του Βέλιου στο 35. Άμεση απάντηση του Ηρακλή. 1-1. Πάνω που έλεγα ότι ο Παπαδόπουλος θα είχε με την άμυνά του και κυρίως με το Στάμου που έχασε τον Ήλιτς, αλλά έκανε καλή δουλειά ο Μανιάς.
Καταπληκτικό γκολ του Βέλιου. Δεύτερο στη σεζόν, τρίτο του Ηρακλή. Εδώ ο Τσιλιανίδης γύρισε και ο Βέλιος απλώς ακούμπησε την μπάλα της, άλλαξε πορεία και την έστειλε στα δίχτυα. Άψογο πλασέ. Έλα Παναγιώτη. Έχεις απόλυτο δίκιο Σίδωρε, διότι ακόμα και τη στιγμή του γκολ ο Νίκος Παπαδόπουλος δεν παρασύρθηκε να πανηγυρίσει. Εξακολούθησε να δίνει εντολές στην άμυνα. Δεν ακούγεται τίποτα άλλο από το στόμα του παρά μόνο τα ονόματα του. Η απάντηση του Ηρακλή. Τόπερ. Βέλιος, Τσιλιανίδης, προϊόν των ακαδημιών. Ήλις εκτέλεσε. Και αντάμωμα Πετράκη. Κυριακίδης. Ο Βέλιος, ο Κυριακίδης, γκολ! Για κορυφαία γκολ της αγωνιστικής. Εδώ αφήνει ο Βέλιος, κοιτάξτε τι σουτ πιάνει ο Κυριακίδης με ανάποδο φάλτσο. Θα ισοφαρίσει σε 2-2. Του άφησε την μπάλα ο Βέλιος. Απίθανο σουτ. Το ένα γκολ είναι καλύτερο από το άλλο. Και η ώρα... Αντίστοιχα στατιστικά του Ηρακλή, που είναι και η χειρότερη επίθεση στο πρωτάθλημα σε εντός έδρας αγώνες, καθώς ο Τζαβέλας. Τζαβέλας είναι ένας από τους τρεις. Είναι ένας από τους τρεις παίκτες του ΠΑΟΚ που είναι στην πρώτη πεντάδα του πρωταθλήματος σε πάσες. Γι' αυτό που έλεγε η Ηλία προηγουμένως για το γεγονός ότι ο Δικέφαλος είναι πρώτος σε πάσες στο πρωτάθλημα. Ο Τζιόλης και ο Βίτορ. Το μάτς απέναντι στον Δικέφαλο. Ενδιαφέρουσα εξέλιξη με τον ΠΑΟΚ. Βαίνει ο Μπουλούτ και βγάζει με τη μία τη σέντρα. Ο Βέλιος σε σύγκρουση με τον Όλσεν. Στο πλασέ υπάρχει φάουλ στον τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ. Αλλά δεν υπάρχει σούτ αυτό πασά και ευτυχώς με αυτή την παράξενη σύγκρουση. Ο Μπουλούτ έχει πρόβλημα. Άνθρωποι του Ηρακλή. Ξανά η προηγούμενη φάση με τον Όλσεν να διώχνει το φάουλ του Βέλιου. Χρεώθηκε με κάρτα. Πολύ επικίνδυνο. Πιάσει την προβολή. Ήταν η δεύτερη φορά πάντως μέσα σε λίγα λεπτά που ο Ηρακλής βρήκε χώρο από την πτέρυγα αριστερά και δημιούργησε. Οι υπόλοιποι αμήνονται. Ο Βέλιος πήρε την κεφαλιά και ο Ηρακλής έχει προϋποθέσει να βγάλει αντεπίθεση καθώς βγαίνουν 3 με 4 του ΠΑΟΚ. Ο Μπουκουβάλας στον Πασά. Ανεβαίνει και ο Βέλιος. Περιμένει ο Μπουλούτ. Ο Βέλιος πέρασε και εκτελεί στα σώματα. Συγκεκριμένα τον Ρικάρντο Κώστα. Ο Τζαβέλας στον Όλσεν. Πάει να πρεσάρει ο Βέλιος. Ο Ροντρίγκες. Εδώ ένα επικίνδυνο γύρισμα προς τα πίσω παίρνει ο Βέλιος. Σπάει ωραία την μπάλα για τον Κυριακή. Ισοπαλία πριν το ημίχρονο. Και η ομάδα που έτσι κι αλλιώς σκοράρει περισσότερο στο δεύτερο 45 λεπτό στο φετινό. Σάμπο. Με ρίσκο προς τα πίσω τρέχει ο Βέλιος, τσίπησε την μπάλα. Ο Βέλιος απέναντι από τον Όλσεν. Γκολ! 2-1 από το Βέλιο. Σκοράρει για τρίτη συνεχόμενη αγωνιστική ο Απόστολος Βέλιος. Εκμεταλλεύεται το λανθασμένο γύρισμα προς τα πίσω, τσιμπάει την μπάλα και νικάει τον Όλσεν. 2-1, ξανά προβάδισμα για τον Ηρακλή. Φοβερή αντίληψη από τον Βέλιο που προλαβαίνει, φτάνει πρώτος στην μπάλα και πετυχαίνει γκολ για τρίτη συνεχόμενη αγωνιστική στο φετινό πρωτάθλημα. Εδώ ο Σάμπο ασθενές το γύρισμα, πρόλαβε τον Κώστα και εκτέλεσε τον Όλσεν. 2-1. Ο Ηρακλής ξανά μπροστά σε πολύ σημαντικό χρονικό σημείο στο 43. Δεν έχει 2-3 λεπτά που λέγαμε ότι ο Βέλιος κάνει ένα πολύ καλό πρώτο ημίχρονο. Μπορεί να μην έχει φανεί σε ίδιο βαθμό όπως σε προηγούμενα μάτς, αλλά έκανε πάρα πολλή δουλειά. Έβγαινε και έσπαγε μπάλες και βοηθούσε στην ανάπτυξη. Και αναγκάζει εδώ τον Τούντον να βγάλει και το σακάκι. Ο Πασχάλης Τερζής χαμογελαστός. Γνώρισε αποθέωση στην είσοδό του στο Καφτανζόγλιο. Να τον Κώστα.
Κρατάει ο Ρικάρντο Κώστα, ο Τζιόλης ανοίγει στα άκρα για τον Τζαβέλα. Ο Βέλιος κυνηγάει και εκεί, τρέχει παντού τώρα να πρεσάρει. Άρισε για να έρθει το 2-1 από την πολύ ωραία προσπάθεια του Βέλιου που αντιλήφθηκε το λάθος του Σάμπο, πρόλαβε τον Κώστα και νίκησε τον Όλσεν για να κάνει. Πάω και έχει 7 τελικές πάνω κάτω, τουλάχιστον προς το ημίχρονο είναι στους μέσους όρους που συνηθίζει να έχει φέτος στα παιχνίδια του. Είναι δεύτερος στις τελικές στο πρωτάθλημα με μέσο όρο έχει παραπάνω από 13, έχει φτάσει στις 7 στο πρώτο 45 λεπτό. Είναι οι διαδικασίες γενικά από το πρώτο ημίχρονο που κάνει. Να διαμαρτύρεται μετά την ισοφάριση. Φρία στο φάουλ. Έκανε ο Τζαβέλας πάνω στον Βέλιο. Τον Τζαβέλα που του έκανε πάσα. Πασάς. Βέλιος. Τα κουνάκια για τον Πουρτουλίδη που βλέπει τον Κυριακίδη να ανεβαίνει και του δίνει. Ο Πασάς χαμηλά, ο Τζαβέλας όπως. Ο Όλσεν θέλει να ελέγξει στα δίκτυα. 3-3, ο Μπαρτολίνη σκοράρει. 2 λεπτά πριν έκανε το πέναλτι, ο Μπερμπάτοφ δεν κατάφερε να κλειδώσει το τρίποντο για τον ΠΑΟΚ και ο Ηρακλής τον τιμωρεί γι' αυτό με την ισοφάριση από τον Μπαρτολίνη. Σε μια φάση που οι παίκτες του δικεφάλου δεν κατάφεραν να απομακρύνουν, τώρα έχουν μαζευτεί γύρω από το κουκουλάκι και διαμαρτάουν στον Όλσεν. Ο Μπαρτολίνη σκοράρει και ισοφαρίζει για τον Ηρακλή. 6 γκολ στο ντέρμπι και όπως όλα δείχνουν, τέταρτη συνεχόμενη ισοπαλία μεταξύ Ηρακλή και ΠΑΟΚ σε αυτό το γήπεδο. Εδώ ο Τζαβέλας δεν διώχνει, κινείται στην καρδιά της περιοχής και ο Βέλιος και ο Μπαρτολίνη και ο Περόνε. Ο Όλσεν δεν μπορεί να βγει εκεί. Ο Μπαρτολίνη ανενόχλητος καθώς δεν υπάρχει άλλος παίκτης του ΠΑΟΚ κοντά του. Παίρνει την κεφαλιά και ισοφαρίζει σε 3-3. Ξανά και ξανά αυτή η φάση του γκολ. Πρώτο γκολ φέτος για τον Μπαρτολίνη. Που δεν είχε συνέχεια. Ο άχαρος ρόλος του Βέλιου σήμερα εντελώς απομονωμένος μπροστά, πήγε να διεκδικήσει εδώ, δεν κατάφερε. Ο Λοβέτσιος παίζει με τον Μπαρόχα. 30 λεπτό, Ιακίδη, σκαφτή σέντρα, κεφαλιά πάσα, να μια φάση που φέρνει ευκαιρία για γκολ, βγαίνει ο Μπαρόχα. Τάρει η έξοδος του Μπαρόχα. Κάλεσε τον Περόνε ο Παπαδόπουλος για να τον περάσει λίγο στον αγωνιστικό χώρο. Ναι, πλέον τα πράγματα είναι έτσι. Ο Πασάς, γύρισμα να απομειώνει στο σκορ ο Ηρακλής στο πρώτο δοκάρι. Ο Βέλιος, τέταρτο συνεχόμενο μάτς που σκοράρει ο παίκτης του Ηρακλής. Ένα τρομερό σερί στο γύρισμα του Πασά. Στο 64 και ενώ ο Παπαδόπουλος θέλει να βάλει τον Περόνε σε λίγο στο μάτς. 3-1. Δεν το έκανε ο Πασάς πριν από λίγο. Ο Μανολάς εκνευρισμένος. Το έκανε ο μόνιμος σκόρερ στο τελευταίο διάστημα του Ηρακλή. Κοιτάξτε πόσο ωραία πετάγεται στο πρώτο δοκάρι. Φεύγει από τα μαρκαρίσματα. Καταπληκτικό πλασέ με εξωτερικά φάλτσα. Υπέροχο γκολ από το Βέλιο. 3-1. Στην κλειστή γωνία του Μπαρόχα. Μοιράζει ο Πασάς, σκοράρει ο Βέλιος. Να κάνει ό,τι θέλει στο χώρο του κέντρου. Τώρα πάλι συνδυάζεται με τον Γιώχανσον. Ο Σουηδός πέρασε, κλείστηκε, κράτησε πολύ την μπάλα. Απομονωμένος στο μάτς των Κρυσάντους που του άλλαξε τα σχέδια. Ο Ηρακλής με τον Πουλούτ εδώ να διεκδικήσει την περιοχή. Μπροστά, Καρανίκας, λάθη επιλαθών. Το θέμα είναι ποιος θα βγει πιο γρήγορα στην επίθεση. Γαρουφαλιάς. Ο Βέλιος τον κόβει καθαρά, αλλά σφυρίζει φάουλ ο Καραντώνης. Έχει διαφορετική γνώμη και πάμε στον Κώστα Κουντούλα. Τρίτη αλλαγή και για τον Νίκο Παπαδόπουλο. Και... Τζιμόπουλος. Και από ψυχολογικής άποψης, ο Νίκος Παπαδόπουλος ανακατεύει συνεχώς. Στην τράπουλα ψάχνοντας να βρει το καταλληλότερο σχήμα και σιγά σιγά προς την επίθεση. Ουσιαστικά η απάντηση του Αδρομήτου στην ευκαιρία του Ηρακλή στο 14. Ο Βέλιος τύπησε πάρα πολύ ωραία ώρα.
Μάνο έχει πολύ χώρο και μπαίνει προς την περιοχή, σουτάρει, ο Γκορμπούνοφ δεν μπορεί και έτσι γίνεται το 1-0 στο του, αλλά ούτε και οι κεντρικοί του αμυντικοί βγήκαν για να τον κλείσουν. Έκανε παραπάνω. Μεγάλη παλιά. Δεν ήθελαν αυτό που έκανε δηλαδή ο Μπαρτολίνι τελικά. Πάντως η μπαλά έφτασε στον Αβέλιο, τσιμπήσε ωραία, ο Κυριακίδης. Μπαρτολίνι. Ο Γκορμπούνοφ πιέζεται από το Βέλιο τελευταία στιγμή. Ο Ουσέρο αντί να κάνει, θα δούμε. Εδώ δεν υπάρχει offside. Ο Κυριακίδης στα σουτάρει με το αριστερό στην κλειστή γωνιά, όμως το Λίνι γεμίζει για τον Βέλιο, βγαίνει πάλι. Ο Ουσέρο εκτελεί αυτή τη φορά το φάουλ από δεξιά και απομάκρυνση από τον Βέλιο που δεσπόζει ψηλά, είτε πρόκειται για άμυνα είτε για επίθεση. Όμως κανονικά στην ευθεία με δεξιά τον Κοντοέ. Επιλογή. Ο Βέλιος πολύ ωραία με το στήθος στον Μακρύ. Βγήκε η πάσα ακόμα και... Έτσι για τον Βέλιο με το στήθος, ο Μακρύς ανοίγει τον κοντρόλ, ο Λαζαρίδης πίσω στον Γκορμπούνοφ. Ο Κυριακίδης τσιμπάει για τον Βέλιο και κάνει κίνηση στην περιοχή. Το τακουνάκι είναι για τον Κυριακίδη, ο Μπίτολε προλαβαίνει. Βγάζει. Ο Ρωμάνο για τον Βέλιο. Τακουνάκι εξαιρετικό. Για τον Ρωμάνο προλαβαίνει ο Πασάς με το αριστερό πάνω στον Κοντοέ. Βάλας κάνει το κοντρόλ, σηκώνει το κεφάλι, φέρνει την μπάλα στην περιοχή. Ο Ρωμάνο με το κεφάλι 2-0 για τον Γκορμπούνοφ. Τώρα έχει χτυπήσει το πρόσωπο ο Σιώβας από την μονομαχία με τον Βέλιο. Άλλη μια μεγάλη παλιά για τον Βέλιο που με το στήθος παίζει με τον Ρωμάνο. Ο Ηρακλής είναι πάλι με 11 στο γήπεδο. Βέλιος, περιοχή είναι ο Ρωμάνο. Ο Βέλιος κάνει τη σέντρα. Εκεί που ο Ρωμάνο παίρνει μια κεφαλιά, θα περάσει πάνω από την εστία του. Πίσω Μαζοακού στο Ρομπέρτο, πάει ο Βέλιος να πρεσάρει. Μόνο αυτός και ο Ρωμάνο πρεσάρουν τώρα, οι υπόλοιποι είναι πολύ μακριά. Σαλίνο για το Βέλιο. Με το κεφάλι ανοίγει ωραία στο κεφάλι. Πιέζει ο Βέλιος. Δυνατά πάνω στον Τακώστα. Κι άλλο φαόλ από τον επιθετικό του Ηρακλή. Βέλιος τρέχει ασταμάτητα. Πρεσάρει, έχει κάνει ήδη 3 φάουλ στο μάτς με τις μονομαχίες του με τον Σιώβα και τον Τακώστα. Ρομπέρτο υποπίεση από το Βέλιο που πήγε και εκεί. Ο Τακώστα, ο Βέλιος επιστρέφει να πρεσάρει το στόπερ του Ολυμπιακού. Η μπάλα δεν πέρασε από τον Πασά. Βέλιος πάνω στον Τακώστα, αλλά η μπάλα βγαίνει out. Άθος ο Ντουρμάζ. Απρόσεκτος και αυτός όπως ο Σαλίνο νωρίτερα. Ρωμάνο. Σέντρα πάλι ο Τακώστα, την ίδια του Ολυμπιακού. Ο Ρωμάνο εκτελεί. Κεφαλιά από το Βέλιο, περνάει από την απέναντι πλευρά. Δεν προλαβαίνει. Μια ενδιαφέρουσα στιγμή για τον Ηρακλή, σε στημένη μπάλα. Η κεφαλιά του Βέλιο, αυτή είναι η καλύτερη φάση του Ηρακλή στο παιχνίδι. Ηρακλής αποφασιστικά ο Σαραμαντάς βρίσκει το Βέλιο, τον ακολουθεί ο Τακώστα. Κόβει την μπάλα ο Βέλιος, ήρθε βοήθεια ο Σαλίνο. Επιμένει ο Βέλιος, πήρε όλες τις κόντρες. Ο Πασάς στην περιοχή, γυρίζει την μπάλα ο Μαζοακού. Είναι αυτή εδώ με τον επίμονο Βέλιο να κερδίζει τις κόντρες. Ο Πασά να δίνει την πάσα. Μαζοακού στη θέση του. Ο Ολυμπιακό που γρήγορα καλύπτει με 2 και 3 παίκτες. Ρομπέρτο. Καθόλου δύναμη. Διώχνει ο Σαραμαντάς. Ο Βέλιος κατεβάζει. Τσιλιανίδης. Καλές προοπτικές για τον Ηρακλή. Αλλά η κόντρα της πρώτης ομάδας. Ο Ηρακλή. Λιγόγιος τώρα ένα χτύπημα από το Βέλιο. Κάρτα. Και ο Ντακώστα θα δει κάρτα. Έβαλε την προβολή και βλέπετε το μαρκάρισμα από πίσω στον Λιβόγεβιτς. Ο Λιβόγεβιτς θα
Πρέπει να φύγει αναγκαστικά από τον αγωνιστικό χώρο γιατί έμεινε. Οπωσδήποτε το θετικό αποτέλεσμα, ενώ βλέπετε και τον επιθετικό του Ηρακλή, τον Απόστολο Βέλιο, με το βαφτιστήρι του, όπως μας ενημερώνουν στην επικοινωνία οι ρεπόρτερ μας στον αγωνιστικό χώρο, να το έχει αγκαλιά και να μπαίνει με αυτό στο γήπεδο. Όμορφες στιγμές, τις έχουμε ανάγκη. Έχουμε ανάγκη από ωραίες ποδοσφαιρικές στιγμές. Διώχνει ο Καρασαλίδης. Τα κουνάκια από το Βέλιο. Μαγεύσκι θα το εκτελέσει. Ο Βέλιος που έχει γυρίσει βοηθάει ουσιαστικά την αμυνά του. Τζεκουέλ στον αέρα από Κουβάλας και πέφτει και άσχημα στον αγωνιστικό χώρο. Μάλιστα σηκώνει το χέρι του γυρνώντας σε βοήθεια. Ο Βέλιος, η πρώτη μεγάλη ευκαιρία για τον Ηρακλή. Αδύναμο πλασέ στο 14. Δεν σταματά. Την ώρα που ο Βέλιος χάνει πολύ μεγάλη ευκαιρία, αδύναμο πλασέ φτάνοντας πολύ κοντά. Μαγεύσκι εκτελεί το κόρνερ για τη Βέρεια. Πάλι ο Βέλιος τρίτη φορά σε ανάλογες φάσεις. Τα άλλα δύο ήταν φάουλ στα πέριξ περιοχής του Χουάντερσον που γύρισε και έδωσε βοήθεια στην άμυνά του. Τελεί αυτό το φάουλ ο Μαγεύσκι. Πάλι ο Βέλιος ψηλότερα όλων. Τέταρτη φορά που ανταποκρίνεται εδώ στα αμυντικά του καθήκοντα. Αλλά και ο Πασάς. Την επόμενη εβδομάδα ακολουθεί η 12η αγωνιστική. Μπήκε ο Μπουλούτ και ο Πασάς. Ενώ ο Βέλιος βλέπετε είναι από τους πιο αποτελεσματικούς παίκτες στο πρωτάθλημα. Σκοράρει γκολ σε λιγότερο από 2,5 τελικές. Τα 4 γκολ δηλαδή που έχει βάλει. Δημιουργήσουν με ρίσκο. Ωραία τσίμπησε ο Μπουκουβάλας. Μπουλούτ έχει χώρο για να σεντράρει καλά στην περιοχή. Ο Βέλιος με τον ταυλαρίδι είναι κόρνερ. Out. Στην αρχή ο βοηθός έδειξε τη γωνία. Η πρώτη επικίνδυνη στιγμή στην εστία του στυλ. Με τον Παπαδόπουλο να ζητά λάθος το κοντρόλ από τον Αμπέτ. Ο Βέλιος μοιράζει ωραία απέναντι ελευθερώνοντας ο Σαραμαντάς με τη μία για τον Πασά. Αυτός δεν κατάφερε να κάνει το κοντρόλ. Επιθυμεί πειθαρχία στο τακτικό κομμάτι ο προπονητής. Εξαιρετικά την άμυνα ο Καρασαλίδης και απομακρύνει. Ο Βέλιος τώρα με τον Μπουλούτ να φεύγει δεξιά. Κράτησε με εντυπωσιακό τρόπο ο Βέλιος, ξεφορτώθηκε τους αντιπάλους. Και ο Μπουκουβάλας για τον Βέλιο με τη μία, αυτός εντυπωσιακός στις επαφές του Βέλιος. Το 2-0 με τον Ατρόμητο. Εδώ ο Βέλιος θα βρεθεί απέναντι στο στυλ, απέναντι είναι μόνος του ο Μπουλούτ. Καθυστέρησε ο Βέλιος, σούτα στη γωνία, γκολ για τον Ηρακλή. 1-0 με τον Απόστολο Βέλιο, τον πρώτο του σκόρερ να βρίσκει δίχτυα μετά το λάθος του στυλ που δέχτηκε τον γκολ του στην κλειστή γωνιά. Ο Βέλιος καθυστέρησε, έδειχνε να χάνει την ευκαιρία, αλλά συνέλαβε κοιμόμενο τον στυλ, σουτάροντας δυνατά στην δεξιά κλειστή του γωνιά και κάπως έτσι ο Ηρακλής παίρνει κεφάλι στο σκορ. Στο 23ο λεπτό ο Ηρακλής Παναθηναϊκός 1-0. Εμπλήττος ο Στραματζόνη, αλλά το γκολ του Βέλιου εδώ είναι εξαιρετική ενέργεια από τον Πασά. Απέναντι είναι μόνο στον Μπουλούτ. Καθυστερεί ο Βέλιος και ο Στυλ ενώ περιμένει την πάσα. Έχω την εντύπωση για τον Μπουλούτ. Δέχεται τον γκολ στην δικιά του γωνία. Η καθυστερημένη αντίδραση του Βρετανού φέρνει το 1-0 για τον Ηράκλη. Αλλά και η ωραία έμπνευση του Βέλιου για να μην αδικούμε και τον εκτελεστή. Ο Ζέκα χαμηλά, αφήνει ο Σάντσεφ, δεν έπιασε η προσπή. Η τρύπα αυτή που δημιουργείται. Ο Βέλιος με τον Σάντσεφ, τα κουνάκια από το Βέλιο. Ο Ρωμάνο κατεβάζει μέσα στην περιοχή, γυρίζει, σουτάρει έξω. Φοβερή φάση για τον Ηρακλή με τους παίκτες του να κρύβουν την μπάλα. Τραυματισμός του Ζέκα τώρα. Τι να πούμε, Νίκο Τζουάνι για την τρύπα στα αριστερά του Παναθηναϊκού. Πολύ προσεκτικά το παιχνίδι και συνεχίζει να συζητά στα ιταλικά με τους συνεργάτες του. Απέναντι στα 43 που κάνουν οι αντίπαλοι του. Την απέναντι πλευρά, από την αριστερή. Με τον γκολ θα φύγουμε κι εμείς για λίγο από το Καφτατζόγλιο. Εδώ η ωραία ενέργεια του Βέλιου, δύσκολη προσπάθεια καθώς απέναντι ήταν μόνος του ο Μπουλούτ. Αυτός προτίμησε να εκτελέσει στην κλειστή γωνιά του στυλ. Ο Άγγλος δεν τα κατάφερε
Κάπως έτσι έγινε το 1-0 για τον Ηρακλή, με τον γκολ αυτό να εξακολουθεί να χωρίζει τους δύο αντιπάλους. Ο Βέλιος βρίσκει τον Ιντζόγλου. Ο Ζέκα πήρε φαουλ για τον Παναθηναϊκό. Πάνω στην μπάλα είναι ο Σάντσεφ, δεν ξέρω αν θα επιχειρήσει από αυτή την μακρινή απόσταση Μπράνιτς. Ο Κροάτης εκτελεί με φάλτσο, δεν πέρασε η μπάλα από το Βέλιο που είχε γυρίσει. Αλλά ο Περόνε έξυπνα στο Βέλιο και αυτός ακόμη καλύτερα πίσω στον Καρασαλίδη. Ματσόνι στο πρώτο του παιχνίδι, στον ντεμπούτο του στο ελληνικό πρωτάθλημα, δεν ευτύχησε να πάρει την νίκη, να πάρει τους 3 βαθμούς. Ο Παναθηναϊκός ιτήθηκε 1-0 από τον Ηρακλή, που ήταν εξαιρετικό στη μεγαλύτερη διάρκεια του παιχνιδιού, και με τον γκολ του Βέλιου έφτασε στην μεγάλη νίκη, πέμπτο δικό του στο πρωτάθλημα, 11ο του Ηρακλή, ο οποίος για τρίτη φορά στις 3 νίκες του κράτησε το 0 και κατάφερε να πάρει το πολύτιμο τρίποντο, να πάρει βαθιά βαθμολογική ανάσα. Από την άλλη πλευρά ο Παναθηναϊκός μένει στους 22 και βλέπει την διαφορά από τον πρωτοπόρο Ολυμπιακό, σε περίπτωση δικιάς του νίκης ή ισοπαλίας αύριο κόντρα στον Αστέρα Τρίπολης, να αυξάνεται. Από τον Γρηγόρη Παπαβασιλείου που ήταν στην περιγραφή. Ο Σαραμαντάς, η κεφαλιά, out, υπάρχει φάουλ. Κατά συνέπεια όχι φάση. Με τον Βέλιο να κάνει φάουλ στον Ζησόπουλο. Βέλιος, ο Ηρακλής που πάντως ξεκίνησε επιθετικά, με κατοχή μπάλας και με διάθεση να βγει μπροστά. Ο Μπουκουβάλας σουτάρει. Ζήτησε φάουλ ο Μπουλούτ που δεν το πήρε. Παντελιάδης. Επιθετικοί εκφραστές του Αστέρα Τρίπολης, έτσι όπως είναι διαμορφωμένη η σημερινή. Η εντεκάδα των Αρκάδων, γι' αυτό ζητάει Λουτ, 11 εναντίον 11 και πάλι, ο Ηρακλής έχει μπάλα. Αλλά με τον Βέλιο. Δεχθούν την μπάλα από μεγάλη μεταβίβαση. Κλέβει πολύ ωραία ο Βέλιος για τον Ηρακλή που έχει 4 παίκτες με 2 του Αστέρα. Ο Βέλιος έχει μεγάλη ευκαιρία, μπήκε στην περιοχή, έκανε μια τρίπλα, κράτησε στα δίχτυα. 1-1, ο Ηρακλής σοφαρίζει με τον Βέλιο. Εδώ από το λάθος στην άμυνα του Αστέρα ο Βέλιος κλέβει την μπάλα και ο Ηρακλής βγαίνει με 4 παίκτες απέναντι σε 2 του Αστέρα στο 58. Έκτο γκολ του Βέλιου στο πρωτάθλημα. Προηγουμένως πέτυχε το ένα το δικό του ο Γιάννου. Απόστολος ο ένας, Απόστολος και ο άλλος. Δύο πολύ καλοί Έλληνες επιθετικοί σκοράρουν στο μάτς. Εδώ κλέβει την μπάλα, δείτε έχει 2 συμπαίκτες του στην περιοχή. Καθυστέρησε λίγο, κέρδισε όμως την κόντρα και σημαδεύει στη γωνία. Ο Μπαντής δεν μπορούσε να κάνει κάτι εδώ. Ο Ηρακλής ισοφαρίζει με τον Βέλιο και δίνει άλλο νέο ενδιαφέρον στο μάτς. Και ο Βέλιος σκοράρει στο 58 για το 1-1. Υποψήφιο για καλύτερο γκολ αυτό του Βέλιου. Ο Φερνάντες εκτέλεσε, ο Βέλιος οπισθοχώρησε και πήρε την κεφαλιά. Πρώτο δοκάρι. Κεφαλιά του Βέλιου που οπισθοχώρησε. Μάσα. Μπουκουβάλας. Βέλιος. Ωραία πάσα για τον Περόνε. Έχει κάνει κίνηση ο Μπουλούτ στο δεύτερο δοκάρι. Περιμένει και ο Πασάς. Εξωτερικό φάλτσο. 1-2. Ο Μπουλούτ σκοράρει για τον Φάλτσο. Για τον γκολ του Αυστραλού που βάζει μπροστά τον Ηρακλή. Ο Βέλιος κάνει τα πάντα και σήμερα. Επιθετικά κοντά το Σανκαρέ. Ωραία πάσα. Ο Βέλιος έχει χώρο για σούτ, η επέμβαση του Μπαντή. Νέα σέντρα, Βέλιος.
Ως νέο γέμισμα για το Σανκαρέος Γιαμπάρης είναι εξαιρετικός και εδώ κόβει. Ο Βέλιος κράτησε και δίνει στον Πασά. Σέντρα του Παντελιάδε. Έδιωξε ο Μπαρτολίνη. Βέλιος με 2-3. Παίκτες του Αστέρα κοντά του. Του έδωσε στήριγμα ο Πασάς. Το φάουλ, η μπάλα κόρνερ από την απόκρουση του Βέλιου. Ο Χαβίτο στο κόρνερ, απόκρουση πάλι από το Βέλιο. Είναι πίσω και βοηθάει την άμυνα. Το Βέλιο έψαξε. Κεφαλιά πάσα για τον Περόνε. Ο Βέλιος δοκιμάζει το σούτ, η μπάλα στο δοκάρι και έξω. Εξαιρετική επιλογή, καθώς είδε τον Αθανασιάδη εκτός εστίας, δεν το πολυσκέφτηκε, σημάδεψε, η μπάλα όμως πήγε λίγο πιο ψηλά από όσο την ήθελε για να χρηστεί και σήμερα σκόρερ στο 48, τον βλέπετε. Και ξανά είδατε πως σήκωσε το κεφάλι, είδε στο ύψος της μικρής του περιοχής τον Αθανασιάδη, δοκίμασε με αυτόν τον τρόπο να τον νικήσει. Μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ηρακλή να σκοράρει με τον Βέλιο. Μια ενέργεια βεβαίως από έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος δείχνει ότι είναι απλά καλός με τη δύναμή του, με την τεχνική του, με τις θέσεις που παίρνει, αλλά και με τον τρόπο σκέψης του, πράγμα το οποίο είναι σαφές ότι το καλλιέργησε αυτά τα χρόνια εκτός Ελλάδας. Ο τρόπος με τον οποίο κινείται μερικές φορές είναι ενδεικτικός των δυνατοτήτων του ρεπερτορίου του, της ποικιλίας που έχει στον τρόπο με τον οποίο ψάχνει να βρει πώς θα φτάσει στο επιθυμητό αποτέλεσμα, που για έναν σεντερφόρ ασφαλώς είναι το γκολ. Για να δούμε κάτι παραπάνω, το σούτ από το Βέλιο έξω, καθώς πρόλαβε τον Μελίσση στο 57. Εδώ βλέπετε, Περόνε, πλώνει το πόδι του ο Βέλιος. Προλαβαίνει το Μελίσση, το σούτ έφυγε εκτός εστίας Αθανασιάδη. Καρασαλίδης, γέμισμα, κεφαλιά από τον Βέλιο, όχι δυνατά. Βέλιος, Περόνε, Βέλιος για τον Περόνε, ο Ποτουρί. Του Βηγιαφάνιας έχει μείνει μόνος μπροστά ο Βέλιος να κυνηγήσει τη φάση. Ο Μίγας έχει το βάθος και τον βοηθάει ο Κυριακίδης. Παίζει με τον Βέλιο. Το σούτ του Βέλιου ήταν καλή σκέψη, αλλά δεν πήγε προς την ευθεία η μπάλα. Στο 32 περίμενε ο Μπουλούτ. Το σοβαρό παραμένει εκτός. Προς το παρόν είναι με 10 ο Ηρακλής. Βέλιος αφήνει. Για τον Περόνε, Κυριακίδης που είναι ένα πολυεργαλείο για τον Νίκο Παπαδόπουλο. Παίζεται, λέει, καλή επιλογή, ο Μπουλούτ στο γύρισμα, ο Βέλιος, εκπληκτική ευκαιρία για τον Ηρακλή με την προβολή του Βέλιου που κερδίζει κόρνερ στο 70. Πάρα πολύ ωραίο μάτς. Και στη συνέχεια η φάση του Βέλιου. Πολύ ωραία πήγε ο Βέλιος στην μπάλα, αλλά τυπικά τι χάνουν εδώ με τον Καμαρά και βγαίνει μια αντεπίθεση με τον Μπουλούτ για τον Ηρακλή και για να ολοκληρωθεί το τρίλεπτο των καθυστερήσεων. Ο Βέλιος με ωραία. Εκτός φάσης είναι ο Κρόλ. Πασάς ψάχνει λύση. Έκανε σέντρα για την προβολή στα δίχτυα του Βέλιου. 1-0 στο 15. Όπως στα Γιάννενα, απλώνει το πόδι, ακουμπά την μπάλα, τη στέλνει στα δίχτυα. Το έχει το εύκολο γκολ.
7ο σε 15 μάτς, 4ο σκόρερ στο πρωτάθλημα. Ο Κρόλ εκτός φάσης, ο Πασάς ζυγίζει τις επιλογές του. Κοιτάξτε πως με μαεστρία ο Βέλιος ανοίγει το σκορ στο πρώτο τέταρτο. Ο Ηρακλής δεν κρατάει μπάλα, δεν έχει οργάνωση στο παιχνίδι επιθυμητή από τον προπονητή του, αλλά έχει το γκολ, δείγμα της κλάσης του Βέλιου. Ένα γκολ ανά 3,5 τελικές, πέμπτος πιο αποτελεσματικός σκόρερ στο πρωτάθλημα. Η Κουβέλιου στο χώρο, πρώτος στην μπάλα, καταπληκτική κίνηση για να φύγει από τον Νούκα η σέντρα ο Αναστασιάδης και το σουτ στον Αναστασιάδη. Δείτε εδώ ο Βέλιος πώς θα ξεμπλέξει από τον Ούκα, αλλά η σέντρα θα πάει μέσω Αναστασιάδη στον Τσιλιανίδη και στο πέρ της Καλονής θα σταματήσει και το σουτ. Και η Νούκα, στο σωστό χρόνο Τσιλιανίδης για να μην βγει offside έκανε την κίνηση. Ο Ρωμάνο περιμένει το Βέλιο για την offside και κρατάει την μπάλα. Τώρα γυρίζει και ο Ρωμάνο για να καλυφθεί. Κράτησε ο Κυριακίδης, σέντρα για το Βέλιο offside. Κάνε ωραία κεφαλιά πάντως κλεισμένος από τον Αναστασιάδη, αλλά είναι εκτός θέσης ο Βέλιος. Για να ξεμαρκαριστεί, για να φύγει από την περιοχή. Πρώτο σκόρερ του Ηρακλή 2-0. Θα έλεγα ο Ηρακλής στο ρελαντί στο πρώτο ημίχρονο, με οδηγό το Βέλιο, τον 8 πλέον γκολ στη σεζόν. Προηγείται της Καλονής. Πέντε από τα 8 γκολ ο Βέλιος. Το πρώτο ημίχρονο στον Κρόλ στο γύρισμα του Φουρτουλίδη για το πέναλτι και το 2-0 του Ηρακλή. Εδώ η πάσα για το Βέλιο, θέλει να φύγει από τον Νούκα, το σουτ 3-0! 3-3! Αυτός είναι ο ηγέτης και σκόρερ του Ηρακλή, έχει όλους τους τρόπους για να βάλει γκολ. Hat-trick, 70 λεπτά παιχνιδιού. 3-0 ο Βέλιος στην Καλονή. Πρεσιτάλ προσπερνά τον Καρέλη και πάει στα 9. Έβαλε 2 ο Γιάννου από τα 4 του Αστέρα Τρίπολης και τα 3 του Ηρακλή απόψε. Ο Βέλιος έφυγε από τον Νούκα, καταπληκτικό αριστερό στη γωνία του Φόγκ. Πάσα του Κυριακίδη, η ταχύτητα και η εκτελεστική δυνότητα του Βέλιου κάνουν τη διαφορά για τον Ηρακλή, ο οποίος έχει 3 ευκαιρίες, 3 γκολ από το 14 και μετά. Του νικητή της βραδιάς. Αυτός είναι ο πρωταγωνιστής, ο Βέλιος, το 15, το 43 και το 70 hat-trick. Δύσκολα θα σώσει τη χρονιά. Ο Βέλιος παίρνει την μπάλα του αγώνα, παίρνει τα εύσημα από όλους στο μάτς αναμφίβολα. Γενικά ο Ηρακλής έχει κάνει λιγότερες τελικές από την Καλονή, έχει την μπάλα στην κατοχή του, κρατάει το αποτέλεσμα, κρατάει το ότι κινείται. Ο Βέλιος αποτελούνται από όλους στο γήπεδο και θα αργήσει να πάει στα αποδυτήρια καθώς φαίνεται. Ο Ηλίας Καρόντης στη συμμετοχική επιμέλεια, ο Παναγιώτης Στεφάνου και ο Ευγένης Ζαδαλιάρος στο ρεπορτάζ, ο Σίδωνος Πρίντης στην περιγραφή. Καλό βράδυ. Δούμε αυτή την εκτέλεση του φάουλ με δύναμη στην περιοχή, μια κεφαλιά προς τα πίσω από το Βέλιο, είναι κόρνερ. Βέλιος ήρθε δυνατά για να σιγουρέψει την μπάλα. Χιλιάρτα το παιχνίδι δεν διακόπτεται. Ας δούμε το Βέλιο που βγαίνει μπροστά στην περιοχή. Βέλιο στο γύρισμα στο δεύτερο δοκάρι προς τον Γκάσο, η κεφαλιά, η μπάλα θα φύγει από το... Περνάει στο Βέλιο όμορφα, Βέλιο κοφτή τρίπλα, υπάρχει φάουλ. Σε καλό σημείο για τον Ηρακλή. Έφαγε την προσποίηση του Βέλιου Όστοιτς. Αυτή είναι η τρίπλα και το φάουλ που κάνει Όστοιτς στον Βέλιο. Άκρα θα εκτελέσει και το κόρνερ, πολύ φάλτσο διώχνει
Για να δούμε, έχουμε στο κόρνερ τώρα η κεφαλιά από τον Σιαμπάρη, από τον Βέλιο μακριά και... Ο Βέλιος κυνηγάει, πλάγιο που ήλεξε ο Χατζη Ισαΐας. Είναι η δύναμη πυρός για τον Πανιόνιο και πιεζόμενος από τον Πασά γυρίζει. Ο Οικονόμου στο φάουλ. Ο Βέλιος εύκολα, όπως μακριά. Δεν πέρασε μπάλα για τον Καραμάνο. Ο Ηρακλής τώρα. Ο Σαραμαντάς όπως κυνηγάει ο Βέλιος. Σηκώνει το πόδι του σε μια προσπάθεια να κλέψει την μπάλα. Από πολύ μακριά παρακολουθεί τη φάση. Ο Παπάς δείχνει out. Προσπάθεια για τον Πανιόνιο, η σέντρα. Βλέπουμε ξανά τη σέντρα και την επέμβαση. Πασά κάθετα για το Βέλιο, offside το φόρ του Ηρακλή. Δεν υπάρχει φάση σύμφωνα με τον βοηθό και τον διαιτητή. Ήταν έξυπνη όμως η κίνηση, είναι offside φυσικά, δεν το συζητάμε. Έξυπνη προς τον Βέλιο. Κάθετα στο Βέλιο και κάθετα στον Πασά. Εδώ υπάρχει ένα μαρκάρισμα ακόμα και το τελικό αποτέλεσμα. Ρωμάνο για τον Πασά. Επιμένει εκεί ο Βέλιος, αλλά είναι από τις φάσεις που δεν χάνονται λοιπόν αυτή του Ρωμάνο. Μπουκουβάλας χαμηλά, η μπάλα, Βέλιος με τη μία, σώζει από κοντά ο Λόπεθ και πρώτο. Αρχικά ο Γιαννούλης και εν συνεχεία το πλασέ του Βέλιου και από μάξι του Μαραγκού πρώτο. Μια άλλη οπτική γωνία, το γύρισμα του Μπουκουβάλα, δηλαδή το Βέλιος βρίσκει την μπάλα. Λείπει η επικοινωνία, αλλά λείπει και το Βέλιος. Να δούμε αν θα τη βρει. Έχει κάνει έξοδο ο Λόπεθ, κακή έξοδος. Γυρίζει ο Βέλιος για τον Μπασά, η κεφαλιά του Γιάννη. Αλλά τι, να είναι θεατής του Βέλιου. Δείτε ξανά, ο Ρωμάνος σωστά την πάσα στον Βέλιο που κέρδισε στο σπίτι τους αντιπάλους του και ο Λόπεθ δεν ξέρει τι να κάνει. Πασάς θα πάει να τα κάνει όλα πάλι αυτός μόνος του. Η μπάλα καταλήγει στο Λόπεθ. Είναι η σειρά της Βέρειας να απειλήσει, αλλά και τώρα παλιά του Καρασαλίδη μέσα στην περιοχή. Βέλιος στο shoot out. Κόρνερ, έχει βρει μπάλα κάπου σε κάποιο πόδι. Να άλλη μια ευκαιρία για τον Ηρακλή. Ο Βέλιος συγκλίνει, δεν περνάει. Τσιλιανίδης προς το Βέλιο, θέλει να στρεφογυρίσει, να κάνει το shoot, θα το κάνει, γκολ. 1-0 για τον Ηρακλή στο 72 από τον γκολτζή φέτος του Ηρακλή, το Βέλιο, και νομίζω ότι αυτό το γκολ σφραγίζει την πρόκριση. Αυτό έψαχνε ο Ηρακλής από την αρχή, γι' αυτό πανηγυρίζουν οι γηπεδούχοι. Κάπου εδώ τελειώνει ή αν θέλετε μηδενίζονται οι ελπίδες της Βέρειας. Ξανά από ένα λάθος των φιλοξενούμενων πήρε ο Πασάς, γύρισε στο Τσιλιανίδη. Αυτό στο Βέλιο ξεμαρκαρίστηκε από τον Πούγκουρα και με δυνατό σουτ έγραψε το 1-0. Άλλη μια φορά. Εντάξει, ο Μαραγκός είναι στο φορτάρι από μια επαφή με τον Πασά. Αυτό είναι το γκολ. Ο Μαραγκός θα πρέπει να βγει και εκτός αγωνιστικού χώρου. Οι πανηγυρισμοί. Ο Ηρακλής αγκαλιάζει, σφιχταγκαλιάζει την πρόκριση και εμείς πάμε στους δύο συναδέλφους. Πρώτα στον Μιχάλη Μελισσίδη. Αυτό ήταν το 10ο φετινό γκολ για τον Απόστολο Βέλιο, το πρώτο για το κύπελο, αλλά πιο μπροστά, όπως είπες και εσύ, είχε τραυματιστεί ο μέχρι σεντερφόρ. Βέλιος μοίρασε στον Τζιλιανίδη. Ο Βέλιος δίνει ύψος στην μπάλα, ο Μπουλούτ θα πάρει την πρώτη κεφαλιά. Ο ίδιος θέλει να μπει στη φάση, είναι ο Τριποτσέρης εκεί, ο Βέλιος αμέσως έξω. Ο Βέλιος.
Βέλιος με εξαιρετικό τρόπο για τον Τσιλιανίδη. Και κάνει κίνηση ο ίδιος στην περιοχή. Ο Τσιλιανίδης κρατάει ψάχνοντας χώρο για να σουτάρει. Γίνεται λάθος. Ο Βέλιος τσίμπησε με εξαιρετικό τρόπο, αλλά ο Μεντί προλαβέ. Μαζί τους και ο Μάτζιος, αλλά ο Βέλιος είναι αυτός που απομακρύνει. Χαμηλή. Ευτυχώς για τον Ηρακλή ήταν χωρίς ισορροπία η προσπάθεια του Παρασαλίδης. Ακόμη μια μονομαχία. Ο Βέλιος υποδέχτηκε με εξαιρετικό τρόπο. Φοβερή ενέργεια για τον Σαραμαντά. Έφερε την μπάλα στον Τσιλιανίδη. Στο Βέλιο με το αριστερό έξω. Και περισσότερο γήπεδο, περισσότερο χορτάρι παρά μπάλα. Ο Βέλιος είδατε. Αδιακό. Ο Κυριακίδης για τον Βέλιο. Αμέσως στο γύρισμα ο Τσιντόντας λίγο έλειψε. Εδώ κοιτάξτε πως γυρίζει αμέσως ο Βέλιος. Γλιστράει ο Τσιντόντας, ο οποίος λέει με φάλτσο πολύ. Η κεφαλιά έμεινε η μπάλα στην περιοχή. Για τον Τσιλιανίδη, Βέλιος. Τον πιέζει ο Λισγάρας, δεν του δίνει χώρο. Ο Βέλιος όμως γύρισε. Τσιλιανίδης. Έδιωξε ο Βέλιος. Βέλιος. Μοιράζει ωραία στον Ιτζόγλου, πεσμένος στο έδαφος ο Μπουλούτ. Συντριπτικά υπέρ της Σκόντα. Σε μια καταμέτρηση που κάνει η στατιστική υπηρεσία, λαμβάνοντας υπόψη όλα τα δεδομένα στον αγώνα. Προσπαθούν να πάρουν θέση, εκτέλεσε ο Λουσέρο, έδιωξε ο Βέλιος. 20 συμμετοχές μαζί με την άποψη. Για να δούμε το Βέλιο. Σουτάρει δυνατό σουτ, το Τσέναμο έδιωξε. Βασιλακάκης, Ορφανίδης, Πορτουλίδης, Βέλιος. Τακουνάκι, το σταμάτησε ο Λισγάρας. Πάλι ο Λουσέρο. Πιέζει ο Βέλιος. Παραχωρεί πλάγιο.
Κεφαλιά, απομάκρυνση από τον Βέλιο. Απομακρύνει ο Βέλιος. Πορτουλίδης. Ο Βέλιος. Ωραίο ανάποδο ψαλίδι. Out. Δείτε τι πήγε να βγάλει ο Βέλιος. Λοιπόν, ο Μπουλούτ αφήνει τη θέση του στο... Πρέπει να είναι ο ρέφερι της αναμέτρησης και οι ενδεκάδες των δύο ομάδων του Ηρακλή και της ΑΕΚ στο Πεφτατζόγλιο. Άση προσπάθησε να κρατήσει την μπάλα, δεν τα κατάφερε, κόπηκε. Επιμένει ο Βέλιος, έκανε την προβολή, κέρδισαν οι παίκτες του Ηρακλή από την παρέμβαση, καθαρή παρέμβαση του Σαραμαντά. Ο Ηρακλής δοκιμάζει να βγει μπροστά με τον Βέλιο. Πάνω μάλλον είναι πιθανό να επιχειρήσει τέτοιου είδους εκτελέσεις, ειδικά σε αυτό το... Μια βαθιά μπαλιά. Τώρα δοκίμασε να κατεβάσει ο Βέλιος και να τροφοδοτήσει τον Μπουλούτ. Είναι πολύ ωραία η πάσα του Βέλιου. Ο Μπουλούτ κάνει το σουτ. Εκτελέστηκε για τους παίκτες του Ηρακλή. Ο Σαραμαντάς δοκίμασε να περάσει την μπάλα ίση εντός γηπέδου. Εξαιρετικό τακουνάκι από τον Βέλιο. Κάνει τη σέντρα στο πίσω δοκάρι. Πάει να πάρει την κεφαλιά ο Βέλιος. Έχει χρεωθεί με φάουλ ο Φόρντο Ηρακλή. Με υπόδειξη του Θάνου να κρατήσει την κάρτα στο τσεπάκι του και να μην κυτρινίσει τον Πλατέλα για αυτό το μαρκάρισμα στο Σαραμαντά. Ακόμα και τώρα συνεχίζονται οι διαμαρτυρίες στα δεξιά μου. Τέλος ο Τσιλιανίδης, ωραία για τον Μπουκουβάλα, με χώρο ο Μπουκουβάλας για να κάνει τη σέντρα. Έκανε τη σέντρα, η κεφαλιά, η μπάλα κοντράρει στο σώμα, έρχεται ο Σαραμαντάς και κάνει... Με τον Μπουκουβάλα, ο οποίος κάνει την σέντρα, πήγε για τον ψαλιδάκι, ο Βέλιος δεν τα κατάφερε. Τελέστηκε. Ο Τσιλιανίδης προσπαθεί να γυρίσει, τα κατάφερε με μέτωπο προς την αιστεία. Ήταν άστοχο, πήγε πάνω από τον Ζούτη το καριέρα, ξανά τον Βέλιος πήρε την κεφαλιά. Ο Τσιλιανίδης πολύ ωραία απέφυγε τον αντίπαλό του, έκανε το τελόλαβε. Γύρισε προς τα πίσω, ο Βέλιος στην κίνηση την σέντρα. Αυτό σημαίνει η center for μπορεί να παίξει και έξω από τη μεγάλη περιοχή. Η μπάλα πέρασε για τον Βέλιο που δοκίμασε με ένα τακουνάκι να δώσει κατεύθυνση στην μπάλα. Εδώ είναι ξανά η σέντρα και βλέπετε χορευτική κίνηση του Βέλιου και η προσπάθειά του με το τακουνάκι να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Μπακάκης έχει κλείσει σαν τρίτο στόπερ. Έκλεψε καθαρό, λέει, το μαρκάρισμα από τον Βέλιο. Η μπάλα πέρασε στον Μπουλούτ. Ο Μπουλούτ κάνει τον πλασέ. Πάλι ο 0-1 για την ΑΕΚ. Εδώ νωρίτερα το τάκλινγκ του Βέλιου. Είναι αλήθεια ότι βρήκε μπάλα ο Βέλιος. Πέταλο. Η μπάλα πέρασε για τον Βέλιο. Γύρισε πολύ ωραία το κορμί του. Τελείωσε την φάση. Άστοχα ο Απόστολος Βέλιος. Αλλά εδώ είναι μία ακόμη εξαιρετική κίνηση του center for του Ηρακλή. Με το ένα πόδι υποδέχτηκε την μπάλα. Την έστρωσε έτσι με το κοντρόλ, ώστε να γυρίσει αμέσως στο κορμί του και να εκτελέσει με το άλλο πόδι το πλασέ του. Έφυγε όμως out. Ξανά πάσα. Είδατε πως υποδέχτηκε ο οικοδεσπότης. 2-3-1 ο Ηρακλής με Λεοζίνιο να αναλαμβάνει επιτελικά καθήκον. Όχι, γιατί ο Πας μπαίνει στο πρώτο τρίλεπτο απλώνοντας την πίσω. Τελικά ο Βέλιος καταπληκτική πάσα για τον Πασά. Δείτε εδώ, ο Ηρακλής επιμένει από τον άξονα. Απίθανος Βέλιος. Ναι, συνολικά είναι 6 όπως σωστά λέει ο Ευγένης. Άμυνα χαμηλά, η εκτέλεση του Ιλ. Έξυπνη πάσα με χώρο από Κουβάρας για τη σέντρα. Η κεφαλιά του Βέλιο Τσιλιανίδης αφού σταμάτησε στο Περιστερίδη. Και εδώ ζυγίζει ανενόχλητο στη σέντρα. Καταπληκτική κεφαλιά του Βέλιου. Ενστικτοδός ο Περιστερίδης. Δείτε εδώ τι πιάνει ο Περιστερίδης. Πολύ ωραία κεφαλιά του Βέλιου. Κυριακίδης. Βέλιος από την κόντρα, ο Μπουλούτ, πέναλτι. Το κάνει ο Περιστερίδης στο Μπουλούτ. Στο 32. Εδώ η πάσα του Βέλιου, η κόντρα, η αντίδραση του Μπουλούτ για να βγει πρώτο στην μπάλα. Πέναλτι λέει ο Στυλιαράς. Ο Βέλιος 1-0. 10ο γκολ στη σεζόν. Απείλησε στο 26, το έβαλε στο 33. Το πρώτο από το 3-0 με αντίπαλο την Καλονή. Το πρώτο από την τελευταία νίκη του Ηρακλή, δεύτερη μέρα του Γενάρη.
Ο Βέλιος βάζει 10 γκολ από τα 18 της ομάδας του. Διαμαρτυρίες από τον πάγκο του Ηρακλή και τον Παπαδόπουλο. Γιατί, Ευγενή? Για το χρώμα της κάρτας που είδε ο Περιστερίδης. Αυτό που ζητούσαν από τον πάγκο του Ηρακλή ήταν όχι κίτρινη αλλά κόκκινη, με το σκεπτικό ότι ο Περιστερίδης ήταν τελευταίος, αν κατάλαβα καλά από αυτά που φώναζαν. Ο Ηρακλής κάνει πολύ καλό πρώτο ημίχρονο. Βγήκε στην μπάλα ο Βέλιος, καλυπτόμενος από τον Τζιμόπουλο και την κράτησε την μπάλα. Από τις κόντρες ο Τζιμόπουλος και η κίνηση του Ακώστα για πρώτη φορά στο κέντρο. Κρατάει ο Κοζορώνης και ανεβάζει τον Αδάλες. Κατοχή για τον Ηρακλή στα ύψη, όπως βλέπετε. Κοζορώνης. Το κοντρόλ του Γαρουφαλιά, γυρίζει ο Βέλιος. Και βρήκε τώρα τον Μπουλού, το σκόρερ του αγώνα για το φάουλ του Γαρουφαλιά. Ήλιτς εκτέλεσε. Ακώστα το κόρνερ, Βέλιος την απάντηση. Τσιλιανίδης επίσης και τελικά μέσω Πουρτουλίδη πήρε ο Βέλιος. Γυρίζει ο Κοζορώνης και του κάνει φάουλ. Και κάρτα στον Κοζορώνη. Εκτελέστηκε το κόρνερ, βγήκε μπάλα από την περιοχή, από την απόκρουση του Βέλιου. Δεν έχει εύκολη πρόσβαση στην περιοχή του Περνής. Ο Ηρακλής που έχει ένα θέμα με την οργάνωση του παιχνιδιού, ένα θέμα που προσπαθεί να το λύσει με το Λεοζίνιο. Να δούμε τώρα την... Ατός ο Χατζησαΐας ρισκάρει εδώ και πιέζεται από το Βέλιο, φάουλ. Τις δύο ήττες, ενώ εσείς βλέπετε ξανά το ρίσκο του Χατζησαΐα, χρεώθηκε με φάουλ ο Βέλιος. Σε αυτά τα 6 αναπιτυχία αποτελέσματα, έστω και αν μέσα σε αυτά υπάρχει το 0-0 που έδωσε Σούμο, μπροστά από τον Περνής η μπάλα κάνει έξω από την περιοχή από τα 18 γκολ του. Τώρα υπάρχει φάουλ για τον Γυρεό. Ταλίδης, ο Τσιλιανίδης βλέπει την κίνηση του Βέλιου στην περιοχή. Ο Βέλιος πλάσαρε, τον βγάλε ο Βελίδης, ο Μπουλούτ δεν μπορεί. Συνεχίζεται η φάση. Παίζεται, λέει ο Θάνος, και υπάρχει επιθετικό φάουλ. Τεράστια ευκαιρία για τον Ηρακλή. Πως ο Τσιλιανίδης βλέπει την κίνηση του Βέλιου. Αυτός αμέσως εκτελεί με το αριστερό, με το πόδι ο Βελίδης. Ο Μπουλούτ περίμενε την μπάλα. Ο Θάνος ξανά από άλλη οπτική γωνία, πως ο διαιτητής είναι μέσα στην περιοχή ουσιαστικά. Από τον Πέλκα ο Καρασαλίδης, ο Βέλιος καθυστέρησε να δει την κίνηση του Κυριακίδη. Ο Βέλιος που κρατάει και... Δίνει τώρα εξαιρετικά για το Λεοζίνιο, μόνος ο Μπουλού τον πρόλαβε, σωτήρια εφέ. Το Μιστακίδη να πηγαίνει στην κορυφή. Δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται, Κωστή. Έχω την εντύπωση ότι από το Μιστακίδη έχει ζητήσει να πάει δίπλα στον Περμπάτο, και τον Πέλκα να έρθει λίγο πιο πίσω. Σε ρόλο επιτελικού μέσου. Ο Βέλιος, το γύρισμα για το Λεοζίνιο, από την άλλη πλευρά μόνος ο Μπουλούτ. Λεοζίνιο ξεφεύγει, ευκαιρία, γκολ! 1-0 στο 72ο λεπτό σε ένα μάτς που είχε γίνει ρώσικη ρουλέτα εδώ και 10 περίπου λεπτά, με τις δύο ομάδες να έχουν ανοίξει πάρα πολύ και τις ευκαιρίες να διαδέχονται η μία την άλλη. Ο Ηρακλής που άνοιξε το χορό των ευκαιριών με το Βέλιο κάνει γκολ τώρα με το Λεοζίνιο και προηγείται στην Τούμπα. Πόδι με το δεξί, τότε το αριστερό του Λεοζίνιου. Κάνει καταπληκτική κίνηση, δείτε, εκμεταλλεύεται και το γεγονός ότι είναι προβάδισμα στον ΠΑΟΚ, εκτοξεύοντας το ενδιαφέρον του μάτς. Είδε τον Βέλιο, ο Βέλιος με το στήθος σφυρίζει, ο Θάνος, ο Κάτσε εκτελεί, αλλά άσχημα χτυπημένο το φάουλ. Ο Βέλιος απομάκρυνε. Ο Ρωμάνο χαμηλά για να τρέξει ο Βέλιος. Κοντά του ο Σιμόες. Γεμίζει ο Βέλιος, τέλειο Κυριακή περίπτωση από το βρεχμένο τερέν. Εμπόδισε τον ποδοσφαιριστή του Ηρακλή να ξεδιπλώσει αντεπίθεση. Κάνει φάουλ ο Βέλιος στον Μπαρμπόσα, όπως σφυρίζει ο Σπάθας και ο Άρθο πηγαίνει να διαμαρτυρηθεί. Εδώ είναι ο Βέλιος. Ο Βέλιος, ο οποίος δεν συνεισφέρει μόνο σκοράροντας τον φετινό Ηρακλή, σαφώς και είναι εκείνος που έχει τη μεγαλύτερη ευθύνη για τα τέρματα που πετυχαίνει ο Γυρεός. 10 γκολ σε
19 συμμετοχές μέχρι τώρα, η απόψινή είναι η 20η. Είναι ο τρίτος σκόρερ στη Super League πίσω από το Φορτούνι και τον Γιάννου. Αλλά είναι και πρώτος στις assist για τον Ηρακλή με 3. Νωρίτερα να πούμε ότι φίλαθλοι οι οποίοι κυπέλου και μάλιστα με σημαντική διαφορά στα τέρματα. Εδώ προσπάθησε να περάσει ο Βέλιος από τον Κολοβέτσιο. Το πλάγιο ξανά η φάση. Πως επωφελήθηκε από το γλίστριμα του Ντίντακ που είχε η ΑΕΚ σε πρωτάθλημα και κύπελο. Αυτή τη στιγμή η ΑΕΚ έχει 10 νίκες σε 11 μάτς. Κάνει φάουλ ο Άρθο στην προσπάθειά του να εμποδίσει το Βέλιο να επωφεληθεί και να φύγει στην αντεπίθεση. Δέχεται κίτρινη κάρτα ο Ισπανός. Ήταν η πρώτη ήττα μέσα στο 2016. Αυτή την οποία κουβεντιάζαμε με τον Μανώλη Βογιατζάκη την ώρα που ο Άρθο έκανε αυτό το τάκλιν για να σταματήσει τον Βέλιο και δέχτηκε την κίτρινη κάρτα του Σπάθα. Ο Κολοβέτσιος δεν το διαπραγματεύεται σε εκείνο το σημείο με την παρουσία του Βέλιου. Ο Κυριακίδης αυτός που είδε την μπάλα να κολλά στο νερό και να υποφελείται. Φάουλ του Βέλιου στον Πέτρο Μάνταλο. Κίτρινη κάρτα από το Σπάθα στον Απόστολο Βέλιο. Ξανά. Το φάουλ του Περνής. Είναι ο Βέλιος αυτός που απομακρύνει. Κεφαλιά του Ρωμάνο. 1 λεπτό ο επιπλέον χρόνος. Ο Σιμόες διεκδικεί με το Ρωμάνο. Βέλιος. Τέλεσε ο Ρωμάνο. Βέλιος πήρε την κεφαλιά. Σουτάρει ο Βέλιος. Μεγάλη επέμβαση του Μπαρόχα. Τρομερή φάση στο 52ο λεπτό. Δεν ξέρω αν έχασε λίγη από την ταχύτητά της χτυπώντας στη λάσπη μπροστά από την εστία του Βενεζουελάνου. Ναι, έχει χάσει λίγη από την ταχύτητα, αλλά και πάλι είναι μια σπουδαία επέμβαση αυτή που κάνει ο Μπαρόχα στην προσπάθεια του Βέλιου. Τρομερή επέμβαση. Θυμίζω στο 47 κεφαλιά του Μπαρτολίνη. Αρθό. Μπροστά από τον Μπαρτολίνη ο Καρασαλίδης. Στο Βέλιο που τσίμπησε. Κεφαλιά του Βέλιου. Στον Άρθο πίεσε ο Περόνε. Βέλιος ψάχνει χώρο για να κάνει σουτ. Κρατά. Δυσκολεύτηκε πάρα πολύ ο Βέλιος εκεί, αφού αρχικά δεν πρόλαβε να βγάλει τελική προσπάθεια και στην συνέχεια έκανε τη μία παραπάνω ντρίμπλα για να βρει χώρο. Έκλεισαν απάνω του δύο παίχτες της ΑΕΚ και στην συνέχεια ο διαιτητής καταλογίζει φάουλ στην προσπάθεια του Βέλιου να ανακτήσει την κατοχή επί του Άρθο. Εδώ έχει βγει στο χώρο. Εδώ έκανε την παραπάνω. Κίνηση. Και η κεφαλιά του Βέλιου έξυπνη για την κίνηση του Λεοζίνιο. Στο 60 ο Ατρόμητος δημιούργησε πολλές καταστάσεις επικίνδυνες. Λεοζίνιο, Βέλιος, Κυριακίδης, πάσα σε χώρο που δείχνει να ελέγχει ο Μπίτολ, ανέβηκε πάρα πολύ γρήγορα να τον πιέσει ο Βέλιος. Παρτολίνη. Βέλιος. Εκτέλεσε ο Ούβιδες, απάντησε ο Βέλιος. Κουβάλα. Καταπληκτική πάσα του Βέλιου για τον Μπουλούτ, ανέβηκε πολύ γρήγορα ο Μοντέιρο. Ο Μπουλούτ γυρίζει έξω. Το κόρνερ του Ούβιδες, η κεφαλιά του Βέλιου. Διαμπάρη. Βέλιος για Τσιλιανίδη. Κρατάει ο Μεξικανός ο Άρτσε. Βάζει άμυνα ο Βέλιος. Και ανάμεσα σε δύο ομάδες που είναι γνώριμες στη σεζόν. Τώρα κεφαλιά από το Βέλιο. Ο Βέλιος μαγεύσει στο κόρνερ.
Βέλιος έχει το Μαραγκό. Ο Βέλιος κουβαλάει τη φάση και ουσιαστικά παίρνει μόνος του. Και ουσιαστικά παίρνει μόνος του αυτό το κόρνερ. Τα βάλε και με τον μπράβο, είχε ούτως ή άλλως και την επιτήρηση του Μαραγκού. Ας την ονομάσουμε αναγκαστική διακοπή για αυτούς, να δούμε τη φάση. Όμως και είναι πάλι ο Βέλιος, ο οποίος με μια έμπνευση έκανε ωραία αλλαγή παιχνιδιού. Ο Βέλιος στον αέρα. Κυριακίδης για το Σαραμαντά με δύο παίχτες στην περιοχή. Ο Ηρακλής ψάχνει χώρο για τη σέντρα. Ο Σαραμαντάς την έκανε, βγαίνει ο Κατημίρης, δεν βρίσκει την μπάλα. Ο Βέλιος ισοφαρίζει 11ο γκολ στη σεζόν για το Βέλιο. Στην πρώτη ουσιαστικά τελική προς την εστία ο Ηρακλής βρίσκει τον γκολ που ψάχνει από το 9 και μετά, όταν η Βέρεια είχε ανοίξει το σκορ με τον Ανακόγλου. Η σέντρα του Σαραμαντά, σέντρα καλή, γερό πάτημα από τον Βέλιο, νικά στον αέρα τον Κατημίρη. 1-1. Δείτε τι έγινε στην προηγούμενη φάση, πού πάει η μπάλα, πως πατάει και με τα δύο ο Βέλιος για να κερδίσει ακόμη και το εκατοστό που μπορεί να κρίνει μια τέτοια φάση στην εναέρια μονομαχία. Κερδίζει κατά κράτος τον Κατημίρη 1-1. Και η προηγούμενη εικόνα με τους παίκτες του Ηρακλή να ανεβαίνουν στην πλάτη του Βέλιου για να πανηγυρίσουν θα μπορούσε να είναι και συμβολική, υπό την έννοια ότι ο Ηρακλής ουσιαστικά ανεβαίνει εμπολή στην πλάτη του Βέλιου. Ο Βέλιος κουβαλά την ομάδα του Ηρακλή επιθετικά. Έχει πετύχει το 11ο δικό του γκολ από τα 21 της ομάδας του Ηρακλή στη σεζόν. Λοιπόν, στο Καφταζόγλου εδώ με τα Γιάννενα 1-0 είχε να σκοράρει. Ένα 0 είχε να σκοράρει. Σαραμαντάς με το Βέλιο. Περνάει εξαιρετικά από τον Μαραγκό, κολλάει την μπάλα στο... Τούτο το παιχνίδι είναι το 7ο του βασικό. Εδώ λίγο πριν ο Βέλιος, όπως πέρασε από Μαραγκό, την εστία πια η φιλοξενούμενη. Και αυτό ο Μαγεύσκι. Στον αέρα ο Βέλιος. Δίνει επιλογή ο Λεοζίνιο, αυτός παίζει με το Βέλιο. Έφερε την μπάλα μπροστά του και εκμεταλλεύεται την άνοδο του Κυριακίδη. Σιαμπάρης. Λεοζίνιο πετάει για τον Βέλιο. Κατά πόδας ο Μαραγκός. Ο Βέλιος έκανε τη σέντρα. Ο Λουκίνας θέλει να μπει. Βέλιος από το Λεοζίνιο στο σημάδι ο Λουκίνας. Αφήνει πλεονέκτημα ο Γιοτζένης με την χαρακτηριστική κίνηση που κάνει. Ο Βέλιος παίζει με τον Λεοζίνιο, έχει μπροστά το Ραούλ Μπράβο, ο Βραζιλιάνος κρατάει παρά την πίεση. Κυριακίδης σκέφτεται την πάσα, φοβάται και το offside στο Λουκίνα, επιλέγει τελικώς τον Ιντζόγλου. Ο Ιντζόγλου πατάει περιοχή, έχει δύο στηρίγματα, έκανε το σούτ, αλλά ο Βέλιος, ο Λουκίνας. Τους επιθετικούς του Ηρακλή, δηλαδή τον Βέλιο και τον Λουκίνα. Ρωμάνος στην πρώτη επαφή με την μπάλα. Κράτησε, έχει το Σιόντι κοντά. Που κουβάλα σημαδεύοντας το Βέλιο. Το κύπελο έχει 10 νίκες, 4 ισοπαλίες, 7 ήττες στα προηγούμενα μάτς. Εδώ
Λίγο έλειψε να απειληθεί ο Παναθηναϊκός από την προσπάθεια του Βέλιου. 5 μάτς του γυραίου. Εδώ κοιτάξτε τι κάνει ο Κουντρουμπής. Κλέβει ο Βέλιος. Πέφτει ο Νάνο προς τα έξω. Ο Βέλιος πρώτος στην μπαλά. Ο οποίος παλεύει με τον Μολέντο. Ο Βραζιλιάνος θα πάρει φάουλ. Ωραία μονομαχία είναι αυτή των δύο. Ψηλά παιδιά, δυνατά παιδιά. Ο Βέλιος μάλιστα πρόσφατα κλείθηκε και στην εθνική. Με τα εντυπωσιακά πράγματα που κάνει φέτος. Ο Αργυλόγου για να μου έλεγε ότι ζητάει να παίξουν απλά, πέρασε όχι καν από το μικρόφωνο, ακούστηκε και χωρίς μικρόφωνο το ουρλιαχτό του Παπαδόπουλου. Αυτό που φωνάζει συνέχεια, να παίζουν πιο απλά, να το πήγε να κάνει ο Λέτο, δεν του πέρασε όμως. Ο Βέλιος καρφώνει την μπάλα στο έδαφος. Ο Καρασαλίδης, ο Βέλιος με εντυπωσιακό τρόπο. Εντυπωσιακό τρόπο με το στήθος. Τώρα και Ζέκα και Βηγιαφανιές και Μπέρ και Λέτο. Μπαλά πέρασε για τον Βέλιο. Βγαίνει και ο Μπουλούτ δυνατά. Ο Βέλιος μπαίνει στην περιοχή. Γυρίζει για τον Μπουλούτ. Πρόλαβε ο Μέστο. Έρχονταν πίσω του. Και εδώ δείτε την φοβερή επέμβαση από τον Μέστο. Πριν τον μόνο την μπάλα ο Αργεντινός. Ο Βέλιος αλλάζει με εντυπωσιακό τρόπο απέναντι. Ο Μοντέιρο πατάει για τον Βέλιο που σουτάρει δυνατά στη γωνία του στυλ έξω. Κόρνερ. Ο Στυλ ο οποίος προτρέπει τους συμπαίκτες του το δεύτερο ημίχρονο. Αλλά όταν ο Παναθηναϊκός ανέβασε το δίκτυο του σκορ, απογοητεύτηκαν και οι περισσότεροι στον Ηρακλή. Ύστερα τριλέπτου είμαστε. Ο Λεοζίνιο. 4 αλλαγές για τους φιλοξενούμενους από τις 6 που έχουν δικαίωμα να κάνουν στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Αλλάζουν καταρχήν τον τερματοφύλακα τον Κρίστινσον με τον Χάντορσον. Από εκεί και πέρα εκτός είναι ο Γκούναρσον, ο οποίος έδωσε το περιβραχιόνιο στο Σίγκουρτσον. Τον Γκίλφι της Σόνς, θα δούμε τη φάση. Το γύρισμα. Το πρόβλημα τραυματισμού του στην οσφιαλγία στη μέση και δεν ξέρω αν θα χρησιμοποιηθεί. Ελληνικής ομάδας στη μεσαία γραμμή στον άξονα. Γιάρνασον. Ο Μπίρκερ Γιάρνασον θα κερδίσει ένα φάουλ. Αλλά πίσω πιέζει ψηλά τώρα ο Βέλιος. Αλλά εκεί χωρίς βοήθεια είναι εύκολη λία για τους αμυντικούς της Ισλανδίας. Ότι συνέβη και στο μάτς κόντρα στο Μαυροβούνιο, συμβαίνει και απόψε. Ποιος γεμίζει για τον Χολέμπας, η μπάλα πέρασε πάνω από το κεφάλι του, έρχεται ο Βέλιος. Ποιος θα περάσει, θα μπει στην περιοχή, το γύρισμα. Έγινε φάουλ νωρίτερα έξω, άφησε το πλεονέκτημα ο Φερνάντεθ, ο Ισπανός ρέφερι, γιατί ο Βέλιος είχε την ευκαιρία να σεντράρει, το έκανε. Το πλάγιο για την εθνική. Υπάρχει και ένας Ισλανδός στο χόρτο, το ξανάει ωραία προσπάθεια, επιτάχυνση του Βέλιου. Δεν το περίμενε ο Χέρμανσον, τον έχασε. Πεσμένος κάτω ο Χέρμανσον, ο οποίος προσπάθησε να φτάσει τον Βέλιο στο σπριντ. Προφανώς με κάποιο μυϊκό πρόβλημα ο σεντερμπακ της Ισλανδίας. Αυτή την υπερπροσπάθεια που έκανε να φτάσει στο Βέλιο. Το πλάγιο με τον Τζαβέλα. Το σουτ ψηλά. Φαγιά του Τζιόλι για τον Ταχτσίδη. Έχει χώρο ο Χολέμπας. Προτίμησε τον Βέλιο. Θα πάει με καθυστέρηση τον Χολέμπα στην μπάλα. Ο Βέλιος μία επαφή, η μπάλα έξω. Καλή σκέψη από τον Χολέμπας που έβγαλε χαμηλά στην κίνηση που έκανε ο Απόστολος Βέλιος. Έθελε πολύ να συνδυάσει τον ντεμπούτο του στην εθνική ομάδα με ένα γκολ. Και ξανά το ωραίο άνοιγμα. Ο συνδυασμός του με τον Χολέμπας. Ήταν από δύσκολη γωνία ο Βέλιος. Και στο παγκόσμιο κύπελλο του 10 ως προπονητή της Νιγηρίας. Τότε στη νίκη της εθνικής μας. Στην ΑΕΚ στο Ολυμπιακό Στάδιο αρχές Νοέμβρη. Φυσικά έχει τα 13 από αυτά. Ένα ο Σκούρτης, ένα ο Παπαδόπουλος, 3 ο φέτος για την ομάδα του κυρίου Παπαδόπουλου. Αυτός είναι ο καλύτερος όλων. Ο Βέλιος που έσπασε την μπάλα πίσω για τον Κυριακίδη, δυνατά για τον Μπασά που δεν... Εκεί πάει ξανά η μπάλα, πήρε την κεφαλιά ο Βέλιος.
Ψαλίδης. Ο Βέλιος γύρισε αρκετά πίσω. Ο Κυριακίδης, ο Πασάς. Ο Βέλιος με τον Σαλίνο. Που ήταν και να στήσεις δεν πήγε μπάλα στον Σαλίνο, έκοψε ο Κυριακή. Η δημιουργία ευκαιριών για το Βέλιο, καλύπτει, αναγκάζεται να βγάλει σε πλάγιο ο Ντακώστα. Ντουρμάζ τώρα εκτελεί. Ο Κρουσί από το Βέλιο. Ο Βέλιος καθώς δεν μπόρεσε ο Ντακώστα, η Ομποτία εκεί. Υπάρχει φάουλ και κάρτα στον Ομποτία, ένα φάουλ σε πολύ καλό σημείο στο ύψος της περιοχής για τον Ηρακλή. Εδώ ο Ομποτία που είδε την κάρτα και ο Βέλιος προσπαθεί να συνέλθει από το τράνταγμα. Είδα σε επανάληψη πως πάει με τον αγώνα στο στήθος του Βέλιου ο Μποτία και του κάνει αυτό το φάουλ για το οποίο είδε και την κάρτα. Σε τώρα έδωσε στο Βέλιο. Ως ξανά για τον Μεντακώστα, χαμηλά βάζει το πόδι το Βέλιος, πρόλαβε ο Μποτία νομίζω. Κόρνερ. Ρακλής ανεβάζει στροφές, βλέπετε ξανά Μπουκουβάλας. Βέλιος, ο Μποτία, κόρνερ. Ρωμάνο θέλησε να δώσει για τον Βέλιο. Πασουακού, λιστράει, παίρνει ο Βέλιος. Μακριά από την περιοχή. Ρωμάνο. Φάουλ ως Διελακού. Πέτες του Ολυμπιακού συνεχίζουν να παίζουν. Περνάνει. Πάει να γίνει το λάθος, προλαβαίνει ο Ντακώστα. Την κοινή ανάμεσα από δύο αντιπικέ στόπερ αλλά και αμυντικός χαφ. Βέλιος κέρδισε την κεφαλιά. Μπάλα στην άλλη πλευρά από τον Βέλιο. Βέλιος. Με ταχύτητα βγαίνει ο Ηρακλής στην αντεπίθεση, δεν πέρασε η μπάλα του. Τσιλιανίδης, Βέλιος. Ωραία, αλλάζει κατεύθυνση ο Απόστολος Βέλιος. Ο Ζόραν Στοίνοβιτς, πρόσωπο φάουλ που εκτελέστηκε γρήγορα. Βέλιος. Κίνηση του Λεοζίνιο μέσα στην περιοχή. Κοντονίκη ξεκίνησε δεξιά. Βλέπουμε ότι σε πολλές φάσεις αλλάζουν ρόλους με τον Μπάικ. Και αυτός δοκιμάζει σέντρα, ο Βέλιος στην κεφαλιά, στο 41. Πρώτη φορά που απειλεί στο παιχνίδι ο Απόστολος Βέλιος. Σε αυτή την σέντρα του Καραγκούνη, η κεφαλιά που επιχείρησε, πέρασε έξω το αριστερό δοκάρι. Εκτελεί το φάουλο ο Ποτουρίδης, καλοτραβηγμένο. Ακίδης κατέβασε ψύχρεμα την μπάλα και απομακρύνει προς τη μεσαία γραμμή. Ο Βέλιος, Κυριακίδης, ψάχνει για τον Βέλιο, ανάποδο Ψαλίδη. Νίδη, Τζόγλου. Κάθετα περνάει για τον Βέλιο, βγαίνει μακριά από την εστία του ο Αθανασιάδης και διώχνει σε πλάγιο. Θα γυρίσει ο Ηλιάδης χωρίς αποτέλεσμα, ο Καρασαλίδης βρίσκει τον Βέλιο. Περιμένει ο Τσιλιανίδης, εκεί πάει η μπάλα, για να δούμε. Τσιλιανίδης, αλλεπάλληλες προσφυγήσεις, φέρνει την μπάλα στο δεξί, δεν βγάζει όμως. Είναι δεδειγμένη πάσα για τον Βέλιο. Αυτή του
Μάνουελ Περόνε. Ο Ηρακλής με τον Μπουκουβάλα, τον αρχηγό του και τον... που έκανε ο Φερέιρα. Ο Βέλιος απελευθερώνει το παιχνίδι του Ηρακλή για τον Μοντέιρο. Γίνει αναγκαστικά αλλαγή. Παίρνοντας τη θέση, θέλει να κρατήσει την μπάλα, το καταφέρει σε πρώτο χρόνο. Μετά στη συνέχεια ο Βέλιος κυνηγάει τον Χαντάκια που είναι πιο κοντά, απομακρύνει. Πάουλο, γύρισε ο Βέλιος. Βέλιος με Παπάζολικες. Πίσω τώρα από το Χαντάκια. Στον σας επαναλαμβάνω, αλλά λόγω έτσι όπως κυλάνε αυτές τις φάσεις είναι δίκοπο μαχαίρι για τον τερματοφυλακά. Βέλιος στο shootout. Κάνει 4. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά στη στατιστική. Εμφανίζεται και ο Πανετολή. Αποχωρεί από το παιχνίδι ο Βέλιος στο 75 για να περάσει ο Περόνε. Το χειροκρότημα των φίλων του Ηρακλή σε αυτό το τελευταίο παιχνίδι της σεζόν στο πρωτάθλημα για το Βέλιο ανταποδίδει. Χειροκρότημα αναγνώρισης για την προσφορά του επιθετικού του Ηρακλή σε αυτή τη σεζόν. Σημείο αναφοράς. Τον βγάζει τώρα ο Παπαδόπουλος και βάζει στην κορυφή της επίθεσης τον Περόνε. Αντίστοιχα τα συγχαρητήρια από τους ανθρώπους του πάγκου του Ηρακλή. Continue the run forward as the captain Torosidis. It's a decent ball in, and stooping and attempting to conquer was Velios at the near post, a 6'4" striker, and a decent opportunity that for the Greeks. Well worked too. Well, the real danger was done by Christodopoulos down the near touch line. Degenek trying to read it. He's helped out by Milligan, back in his more familiar defensive midfield role today, and Greece have got another player down in Apostolos Velios. And now Australia have got a man down too. They're dropping like flies in the early stages, Andy Harper. Given the weather, they're the only flies around at the moment, Simon. Velios just caught. If it's okay to continue, but it's not going to take the goal kick, just giving a few more seconds to clear his head. Iotas first to the loose ball, hits at international level, and he is second choice to a Spanish goalkeeper with his club. Pitch. Didn't get it. No. Both teams doing a really good job. Italy, his club is Bologna. Flicked on by Velios. Around his next club move. But he was quite superb last week. In this corner, she's whipped in towards the near post by Aaron Moore. One-on-one dribbling situation, it's just beautiful. He will feel that the next 2 years are history, just ahead of the World Cup in Germany. It seems like yesterday. 10 years ago to... Not before this free kick can be taken. Economou now back in position for Greece. Fired in towards the near post where it was met by the 6'4" tall Apostolos Velios. Let's produce another corner. Economides, again Velios is there for Greece. With limited opportunity, he's been... Economides' corner flicked on by Sainsbury again. Aravides. Good touch by Velios. And they've played some terrific stuff. I think you're ready, Smart. Well, we've been expecting since January, really, for Aaron to announce a departure somewhere. And we've still got, which I know they'll accept, is to try and play through us. And the problem for Australia at the moment is a lack of speed with the ball. They're not moving the formation that Greece have set up around quickly enough. Another great dispossession from Greece. This is Andreas Samaris. They've got numbers here. Greece, they could be in. They've scored.
Well, it's just a bit sloppy from Australia, more than they haven't moved the ball quickly enough. Rain and Goal starting to do a little bit of bullying of their own. Bailey Wright's got to be mindful here of Velios, which he is. Let's see what they can do about it. Moyes free kick, too high for half-time, 10 minutes away. It's rather flat, the delivery from Moy. When they're in good nick. Now Milligan. Hassled out of possession again. An eager Greek team, laid off by Velios. He's waved the white handkerchief. Bailey Wright just rallying too long, but there weren't too many options ahead of him. Smith trying to profit from that decision. See a hole. Oh, now a little hip and shoulder there from Bailey Wright on Apostolos Velios. Referee didn't spot that, and Velios might be out for revenge here. Oh, he had a big target on his back, didn't he? He got rid of it pretty quickly, didn't he, Bailey Wright? From Langwarrin to Lancashire, it's the same sort of challenge. And here he comes again, the raging bull, Velios. There's steam bearing out of those. Australia back in the game. Not necessarily back in the groove. Striker Corellis also got Amides, who turned down the Greek national team a while ago. He's about to get the last 15 minutes. Ouch. Well, you can see the skin broken there on the left leg of Apostolos Velios. And his challenge on Brad Smith wasn't subtle either. Just to realise that we do need more clubs sooner rather than later, but anyway, it's an issue for another day. Meantime, Apostolos Velios' running battle with Bailey Wright is over, and he's going to be... 150,000 Greeks, well, those of Greek heritage, live in Melbourne. There's,